Αν τυχόν περάσετε από τον επαρχιακό δρόμο που συνδέει την κεντρική Εύβοια με την Κίμη, να σταματήσετε σίγουρα στο εκκλησάκι της Ζωοδόχου Πηγής ή της Αγιάς, όπως τη φωνάζουν οι ντόπιοι. Στον κεντρικό δρόμο που ανεβαίνει προς ΣΕΤΑ υπάρχει σχετική παράκαμψη για να φτάσετε στο εκκλησάκι, αλλά θέλει προσοχή γιατί έχει χωματόδρομο. Βρίσκεται σε ένα υπέροχο τοπίο μέσα στη φύση και δεν γνωρίζουμε με σαφήνεια πότε ακριβώς πρωτοχτίστηκε ως χριστιανική εκκλησία, καθώς έχουν βρεθεί αρχιτεκτονικά μέλη και μια φυσική πηγή από παλαιότερο αρχαιοκτίσμα. Πιθανότατα λόγω της πηγής πρέπει να ήταν ασκληπιείο για τη θεραπεία των αρρώστων, καθώς τα λουτρά και η εγκύμηση ήταν θεραπευτικές πρακτικές του Ασκληπιού. Όπως συμβαίνει με τα περισσότερα μνημεία της Ελλάδας, έχει υποστεί πάρα πολλές τροποποιήσεις και φθορές με αποτέλεσμα να χάσει τη βυζαντινή ταυτότητά του. Με βάση τον αρχιτέκτονα Ορλάντο που μελέτησε τους τύπους των εκκλησιών της Εύβοιας, το κατέταξε ως ένα μικρό σταυρεπίστεγο εκκλησάκι, δηλαδή σκεπή του φτιάχνει το σχήμα σταυρού. Το 1985 το άλλαξαν και του τοποθέτησαν μια ξύλινη δίρυχτη στέγη με μια εσωτερική καμάρα για να το στηρίζει και να ενισχύσει τη δομή του. Το παλαιότερο ξύλινο τέμπλο έχει αντικατασταθεί γιατί το είχαν καταφάει τα ξυλοφάγα έντομα με αποτέλεσμα να τοποθετήσουν ένα παρόμοιο ξύλινο στη θέση του. Δυστυχώς σήμερα οι περισσότερες τοιχογραφίες του δεν υπάρχουν, καθώς με βάση τους ντόπιους είτε έχουν κλαπεί ή καταστραφεί με το ασβέστομα και οι μοναδικές που σώζονται σήμερα βρίσκονται μέσα στο ιερό. Εκτός από τις τοιχογραφίες μέσα στο ιερό, συναντάμε και δύο τράπεζες οι οποίες αποτελούνται από αρχαία τμήματα. Και κάτω δεξιά από την Αγία Τράπεζα υπάρχει μια μικρή κτιστή κατασκευή που καλύπτει την πηγή με το αγίασμα και αυτός είναι ο λόγος που ταυτίζεται το εκκλησάκι με τη Ζωοδόχο Πηγή. Στην κόγχη του ιερού εικονίζεται η Παναγία στον τύπο της Βλαχερνίτισσας, έτσι τη λέμε όταν βρίσκεται ο Χριστός μέσα σε δόξα και η Παναγία έχει στάση δέησης. Στη μεσαία ζώνη εικονίζεται ο Χριστός ως νήπιο με αγγέλους και στην κάτω ζώνη 4 ιεράρχες και ο μελισμός. Στη συγκεκριμένη σκηνή ξεχωρίζουν οι μορφές των αγγέλων καθώς ύπτανται, κάτι που συναντάμε και στην Αγία Σολομονή της Πάφου. Στην πρόθεση που βρίσκεται αριστερά, όπως κοιτάμε το ιερό βήμα, εικονίζεται ο Χριστός σε άκρα ταπείνωση με κλειστά μάτια, το σταυρό του και να ξεπροβάλλει το σώμα του μέσα από μια σαρκοφάγο. Η ιδιαιτερότητα της σκηνής έγκυται στο γεγονός πως έχει τα χέρια του μπροστά για να φαίνονται τα καρφιά, κάτι που εμφανίστηκε στη βυζαντινή τέχνη μετά το 14ο αιώνα. Στο διακονικό που βρίσκεται δεξιά εικονίζεται ένα συνοπτικός τύπος της Ζωοδόχου Πηγής, στον οποίο παραλείπεται η φιάλη, δηλαδή η Παναγία στέκεται όρθια και ο Χριστός βρίσκεται μέσα σε δισκάριο. Η λεπτομέρεια με την παράληψη της φιάλης είναι κάτι που συναντάμε και στο αρχοντικό του Μυστρά αλλά και στη Μονή της Χώρας, που αργότερα εξελίχθηκε στο γνωστό τύπο με τη φιάλη. Η επιλογή του συγκεκριμένου εικονογραφικού θέματος σίγουρα συσχετίζεται με την προϋπάρχουσα πηγή στον αρχαίο ναό. Όλες αυτές οι μικρές εικονογραφικές λεπτομέρειες που αποδίδονται στην προημότερη μορφή τους τοποθετούν χρονικά τις τοιχογραφίες μετά το 14ο αιώνα. Τώρα για το πότε χτίστηκε το εκκλησάκι αυτό δεν μπορούμε να το γνωρίζουμε. Εξωτερικά παρουσιάζει τεράστιο ενδιαφέρον καθώς υπάρχουν σπόλια, δηλαδή τμήματα από το παλαιότερο κτίσμα που κάποια εκλάπησαν και κάποια ενσωματώθηκαν στην τοιχοπία της εκκλησίας. Σήμερα θα εντοπίσετε με μεγάλη ευκολία τα διακοσμητικά γλυπτά στο νότιο παράθυρο και τις δύο μαρμάρινες επιγραφές. Τα παλαιότερα και τα πιο σύγχρονα ευρήματα της περιοχής μαρτυρούν πως ο χώρος δεν σταμάτησε ποτέ να έχει ανθρώπινη δραστηριότητα. Και παρά τις μακρόχρονες αλλαγές και τις πάρα πολλές επεμβάσεις, τμήματα της ιστορικότητάς του είναι αντιληπτά έως και σήμερα. Σήμερα δεν πραγματοποιούνται έρευνες για να εξακριβώσουμε την ορθότητα των θεωριών μας και βασιζόμαστε κυρίως στη βιβλιογραφία παλαιότερων εποχών. Ωστόσο, η πιο σύγχρονη εργασία για τις τοιχογραφίες της Αγιάς παρουσιάστηκε το 2017 σε ένα επιστημονικό συμπόσιο της Θεσσαλονίκης. Είναι ένα πανέμορφο εκκλησάκι που αποτελεί σπουδαίο δείγμα της εβοικής ζωγραφικής και δείχνει τη συμμετοχή της στα δρόμενα της εποχής με κέντρο την Κωνσταντινούπολη. Αυτά από μένα τα λέμε κάποια άλλη φορά.